Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάρκος από τους ProTubers και σήμερα θα παίξουμε το Gunstrike Warshoot. Να ξέρετε, δεν θα κάνουμε μόνο review και τέτοια πράγματα, θα κάνουμε και gameplay. Όπως βλέπετε το παιχνίδι το έχω προχωρήσει αρκετά. Βασικά σήμερα το κατέβασα, δηλαδή ναι, το μεσημέρι. Τώρα εσείς παίζει να το βλέπετε βράδυ. Το μεσημέρι της Κυριακής. Αυτό το παιχνίδι είναι με όπλα, δεν είναι online. Εμένα μου αρέσει να παίζω με το sniper, είναι το αγαπημένο μου όπλο για κάποιο λόγο. Και πάμε, ας το προχωρήσουμε μαζί. Γιατί δεν μπαίνει, ναι, πλέον πατήσω play. Και βλέπω πολύ ότι βασικά ότι μας βοηθάτε πάρα πολύ. Μας δίνετε αρκετό support. Δηλαδή, παιδιά, πώς σας το πω, δεν το περίμενα αυτό από εσάς. Δίνετε πολύ μεγάλο support, δεν ξέρω τι πάθατε. Μια μεγάλη αγάπη για μας. Ναι, και όπως μας δίνετε πολύ μεγάλο support. Εγώ περίμενα τώρα πως δεν θα είχαμε τόσο μεγάλη βοήθεια από εσάς. Γιατί εντάξει, λέμε θα είμαστε καινούργοι, θα βλέπουν τους καλύτερους YouTuber τα παιδιά, δεν θα βλέπουν εμάς, αλλά γενικά ναι, έχουμε αρκετές προβολές, αρκετά likes, αρκετά subscribers και τέτοια πράγματα. Αυτό μου αρέσει γενικά, γιατί όπως λέω δεν το περίμενα. Μας έχετε δείξει πολύ μεγάλο support. Αυτός τι κάνει εδώ πέρα, ο βλάκας, ούτε καν με είχε δει, έλεος ρε φίλε, έλεος, όλα τα παιχνίδια είναι τόσο χαζά. Και σαν κανάλι θέλω να σας πω πως έχουμε βάλει κάποιους στόχους. Είμαστε ήδη στους 8 subscribers, στους 9, άμα το προσέξατε κάτω. Τι κάνει αυτός, ναι. Μου πρίζουν πάρα πολύ αυτοί που κάθονται κάτω με τα γρήγορα και είναι έτσι, έλεος. Αυτό γιατί δεν τον πέτυχα headshot, μπορείτε να μου πείτε. Ναι, και αυτό, θα κάνουμε gameplay, πιο πολύ. Αυτός με βαρούσε στη μάπα, και θα κάνουμε gameplay, μας έχετε δείξει μεγάλο support. Δεν έχω λόγια, δηλαδή πώς σας ευχαριστήσω. Έχουμε και πολλά καλά comments. Μπερδεύτηκα μια στιγμή. Έχουμε πολύ καλά comments, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δηλαδή μας λέτε nice βίντεο, πολύ καλό βίντεο, ας πούμε. Είσαι τέλει και τέτοια. Όχι τι είσαι τέλει, εντάξει, μας έχουν πει nice βίντεο μόνο. Αλλά εντάξει, μου αρκεί και αυτό. Δηλαδή, όχι δεν μου αρκεί. Πραγματικά, μου αρκεί πάρα πολύ. Και ναι, θέλω να έχουμε κάποιους στόχους σαν κανάλι. Αυτοί οι στόχοι είναι να φτάσουμε στους 15 subscribers. Και για αυτό το βίντεο θα σας βάλω κάτι δύσκολο που τον πέτυχα σε αυτά, δεν μπορώ να το πω τώρα ποια είναι. Έχω βάλει ένα στόχο για το βίντεο. Θέλω να φτάσουμε τα 10 likes. Δεν ξέρω αν είναι πολλά για σας, πάντως για μένα είναι αρκετά για αρχή. Γιατί ναι παιδιά, είναι αρχή και μας έχετε βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτό, ελπίζουμε να σας άρεσε τα βιντεάκια μας. Πιστεύω φτάσαμε στο τέλος, εντάξει, είναι τέτοια μικρά θα κάνουμε βιντεάκια, δεν θα κάνουμε πολύ μεγάλα. Πιστεύω να φτάσαμε στο τέλος, να σας χαιρετήσω και εγώ, θα κάνω το outro. Κάντε μας like άμα σας άρεσε το βίντεο, share για να το δουν οι φίλοι σας. Και κάντε subscribe για να μας βοηθήσετε. Αφήστε και comment και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.